σταθώ. Με τις κουβέρτες στη μασχάλη κι αυτό σας μη το καταλάβει. Θα χαιρετήσω το φρουρό. Χωρίς βουλή, χωρίς θεό, yeah. Σαν βασιλιάς, σ' αρχαίο δράμα, από τη λέξη και το γράμμα. Περασμένη άνοιξη, πριν το Πάσχα, ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, που είναι η πατρίδα μου, και ετοιμαζόμουν να κατέβω στην Αθήνα. Οι δουλειές. Και ένα περίεργο, άκου. Ενώ είχα βγάλει δηλαδή εισιτήριο αεροπορικό να επιστρέψω, πώς μου ήρθε, όχι, να κατέβω με οτοστόπ, όπως τα νιάτα μου, πριν 40 τόσα χρόνια. Η άνοιξη. Στείνομαι λοιπόν στην Εθνική Οδό. Ψιλόβρεχε, ωραία, ρομαντικά. Και μετά από λίγο το βλέπω να έρχεται. Όχι εκείνο, το δικό μου. Το δικό μου ήταν ένα Volvo κόκκινο, να πούμε. Ενώ αυτό τώρα ήταν ένα Scania, άσπρο, τριαξονικό. Και με μαζεύει λοιπόν ο οδηγός έτσι ίδιος, σαν εκείνο τον παλιό, αμίλητος κι αυτός. Αλλά όπως τον κόβω από πλάι. Σαν γνωστή φυσιογνωμία, να πω, μου φαίνεται. Δεν μου λες, του λέω. Εσύ μήπως πριν 40 τόσα χρόνια οδηγούσες ένα Volvo κόκκινο? Ναι, μου λέει. Και μήπως λέγεσαι Τζόρτζης? Τζόρτζης μου κάνει. Τι λέρε, παιδί μου, και δεν με θυμάσαι, τόσο πολύ γεράσαν. Σε θυμάμαι, μου λέει. Σε θυμάμαι και σε παρακολουθώ. Μόνο αν δεν έχεις αντίρρηση να κάνουμε εδώ δεξιά στον Όλυμπο, έχω να παραδώσω σε ένα χωριό κάτι κατσίκια. Αφήνει την Εθνική Οδό, στρίβει σε μια στενή άσφαλτο, να πούμε. Ανεβαίνει, ανεβαίνει, ανεβαίνει. Τελειώνει η άσφαλτος. Αρχινάει ο χωματόδρομος. Ανεβαίνει, ανεβαίνει, ανεβαίνει. Τελειώνει και ο χωματόδρομος. Και συνεχίζει να ανεβαίνει πλέον, λέει, κυριολεκτικά στο πουθένα. Εδώ μεταξύ έπεφτε και το σούρουπο. Όσο να είναι, είχα αρχίσει και ανησυχούσα. Ώσπου, όντως μπροστά στα μάτια μας, χωριό ωραιότατο, πλάκες από σχιστόλιθο, καλτερίμια λιθόστρωτα, ο φούρνος ανοιχτός, όλος ο κόσμος έξω, μια ομάδα διορθώνει εκεί πέρα το καμπαναριό της εκκλησίας, μια χοροδία κάνει πρόβες παραδίπλα το Αιγενέ Πάσχα, διότι ήταν πριν το Πάσχα, και τρέχουν όλοι και ξεφορτώνουν, λέει, το φορτηγό. Κάτι κατσίκια είχε, κάτι κρασιά τους είχε φέρει. Ένα περίεργο μόνο. Δεν μιλάνε. Τους ρωτάς, τους μιλάς και δεν σου μιλάνε. Ρε εσύ, του λέω, τι είναι αυτό το μέρος που με έφερες εδώ? Κοίτα, μου λέει, δεν ήθελα να σου το πω εξ αρχής για να μην σ' ανησυχήσω. Το μέρος εδώ είναι μαγεμένο. Αυτοί οι άνθρωποι εδώ όλο το χρόνο κοιμούνται κανονικά στα κρεβατάκια τους και ξυπνάνε μόνον λίγο πριν από τις γιορτές. Και τους βλέπει, πιάνουν, λέει, και επισκευάζουν τους δρόμους, τις στέγες, κάνουν πρόβα τη χοροδία, όπως βλέπεις, ας πούμε. Τι λες, ρε, του λέω. Και μετά, μετά, λέει, άμα έρθει η γιορτή, δεν έχεις δύο ωραιότερο πράγμα. Τραπέζια στρωμένα, κρασιά, αγάπη, φιλιά, τραγούδια, ντάγκ, ντάγκ, καμπάνες, πυροτεχνήματα, όργανα, ένα πράγμα καταπληκτικό. Και μετά, του λέω, μετά, λέει, κοίταξε, σιγά σιγά πάλι, τους πιάνει αυτή η νάρκη. Και πάνε και χώνονται πάλι στα κρεβατάκια τους και αποκοιμιώνται. Τι λέει, ρε, του λέω, ποιος είσαι εσύ? Τι ρόλο παίζεις? Δεν σε καταλαβαίνω εγώ, μου λέει, κοίταξε, περνάω από εδώ και έχω το μάτι μου.
Μην ξεσκεπαστεί κανείς τον ύπνο του. Μην αφήσαν καμιά βρύση ανοιχτή. Μην πιάσουμε καμιά φωτιά. Έλα, στα λόγια τώρα, ανέβα στο φορτηγό γιατί πρέπει να φτάσω στην Αθήνα. Έχω να παραδώσω. Έχω καταπιεί τη γλώσσα μου. Αλλά με τρώει. Ποιος είσαι άνθρωπε μου, του λέω. Έχεις οικογένειες, έχεις σπίτι. Φίλους έχεις. Σπίτι μου είναι η Εθνική Οδός. Η Εθνική Οδός και η οικογένειά μου. Όσο για φίλους, μου κάνουν πολύ το στόπ. Εγώ όμως κάθε φορά επιλέγω ποιον θα πάρω. Εσύ μου φάνηκες εξ αρχής συμπαθής. Κι αν χρειαστείς τίποτα, στάσου εκεί στη ραψάνη που πουλάνε το μούστο, μα σήμερα, μα αύριο, θα περάσω. Άντε, γεια σου τώρα και καλές γιορτές. Κάθομαι τώρα και σκέπτομαι. Μερικές φορές ο κόσμος με έχει πικράνει τόσο πολύ που λέω να τα παρατήσω όλα. Να πάω να τον ευρώ. Να με βγάλει εκεί. Να κοιμάμαι όλο τον χρόνο. Να σηκώνομαι μόνο όταν είναι γιορτές. Που είναι και στην ιδιοσυγκρασία μου. Μετά πάλι σκέπτομαι, αυτό το επάγγελμα που διάλεξες, μόνο σου το διάλεξες. Ουδής σε υποχρέωσε. Εσύ αποφάσισες να ζεις με τον κόσμο. Μαζί σας θα είμαι και φέτος. Κι αν τα πράγματα παρασφίξουν, θα σας πάρω όλους να πάμε εκεί να έρθει να μας πάρει το φορτηγό. Καλό χειμώνα, αδερφάκια.